Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο στο κανάλι. Για σήμερα λοιπόν θα δείξουμε card controls. Card controls ουσιαστικά είναι τεχνικές με τις οποίες θα πάρουμε πίσω το φύλλο από το θεατή, να μπορούμε μια σειρά κινήσεων να το ελέγξουμε στην πρώτη, στη δεύτερη ή στη τελευταία θέση. Αυτές είναι οι συνηθέστερες θέσεις, έτσι ώστε να ξέρουμε που είναι. Πάρα πολλά από τα κόλπα με χαρτιά σήμερα που να πάρουμε πίσω το φύλλο από το θεατή, να μπορούμε να το ελέγξουμε παραδείγματος χάρη στην πρώτη θέση και στη συνέχεια συνεχίζουμε από εκεί. Ο φίλος Θοδωρής έχει ήδη ανεβάσει εδώ πέρα στο κανάλι ένα card control, το Herman Pass. Μπορείτε να πάτε να παρακολουθήσετε και αυτό, ανήκει στην ίδια κατηγορία με αυτά που θα δείξουμε σήμερα. Επίσης, πολλά από αυτά τα card controls που θα δείξω σήμερα έχουν διαφορετικές εκδοχές στη σειρά κινήσεων, έτσι ώστε να τις κάνουν να φαίνονται ακόμα πιο πιστικές. Θα δούμε και αυτές εδώ σήμερα. Έχοντας πει λοιπόν αυτά, πάμε να δούμε το πρώτο μας card control. Πριν ξεκινήσουμε λοιπόν να πούμε πως έχουμε ήδη εδώ πέρα στο κανάλι βίντεο για card forces, πως μπορείτε δηλαδή να κάνετε το θεατή να διαλέξει ένα φύλλο το οποίο θέλετε εσείς, για false cuts και false shuffles, για ψεύτικα κοψίματα δηλαδή και ψεύτικα ανακατέματα. Αυτό λοιπόν είναι το τέταρτο βίντεο της κατηγορίας, τα card controls, πως μπορεί δηλαδή αφού πάρετε πίσω το φύλλο από το θεατή να μπορείτε να το ελέγξετε σε μια συγκεκριμένη θέση, το οποίο ολοκληρώνει την κατηγορία. Για το πρώτο μας λοιπόν card control, είμαστε στην εξής κατάσταση, αφού λοιπόν κάποιος έχει διαλέξει ένα φύλλο, παραδείγματος χάρη το 3 καρό. Ουσιαστικά, αφού πάρουμε το φύλλο πίσω, ξεκινάμε λοιπόν να το βάζουμε στη μέση. Αφού έχει μπει λοιπόν το μισό μέσα ουσιαστικά, στη συνέχεια ερχόμαστε με τον αντίχειρα και σπρώχνουμε το φύλλο ουσιαστικά προς τα κάτω, καθώς το βάζουμε μέσα. Αυτό λοιπόν δημιουργεί ένα χώρισμα και μας επιτρέπει ουσιαστικά να κρατήσουμε ένα piggy break. Ας το δούμε αυτό λοιπόν άλλη μια φορά. Ας πούμε παραδείγματος χάρη πως κάποιος έχει διαλέξει το βαλέ σπαθί. Ερχόμαστε λοιπόν έτσι εδώ. Βάζουμε το φύλλο μέσα στην τράπουλα, αφού έχει μπει λοιπόν το μισό μέσα. Στη συνέχεια ερχόμαστε με τον αντίχειρα και ξεκινάμε και σμπρώχνουμε το φύλλο ουσιαστικά προς τα κάτω. Αυτό μας επιτρέπει να κρατήσουμε ουσιαστικά ένα χώρισμα με τον αντίχειρα, το οποίο στη συνέχεια το μετατρέπουμε σε ένα piggy break. Και αυτό που κάνουμε από εδώ, αυτό που έκανα λοιπόν στο performance, είναι ερχόμαστε με το αντίθετο χέρι, κόβουμε μερικά φύλλα πάνω από το break, τα χτυπάμε κάτω, λίγα περισσότερα φύλλα. Στη συνέχεια κόβω ακριβώς το break, το χτυπάω και αυτό κάτω και στη συνέχεια όλη την υπόλοιπη τράπουλα από πάνω. Και φυσικά ο βαλέ σπαθί είναι ξανά πρώτο φύλλο. Θα σας δείξω λοιπόν ένα variation πάνω σε αυτό που μπορείτε να κάνετε. Υπάρχουν πολλές κινήσεις. Έτσι λοιπόν ξεκινάει πάλι με τον ίδιο τρόπο. Αφού βάλουμε το φύλλο εδώ, πάλι συνεχίζουμε με τον ίδιο τρόπο. Σμπρώχνουμε τον αντίχειρα το φύλλο κάτω. Κρατάμε thumb break το οποίο το μετατρέπουμε σε piggy break. Και από εδώ λοιπόν ερχόμαστε το μετατρέπουμε ξανά σε thumb break με το άλλο χέρι, όμως αυτή τη φορά. Και στη συνέχεια ερχόμαστε και κόβουμε λίγα φύλλα, περίπου τα μισά κάτω από το break. Τα φέρνουμε πάνω στην τράπουλα. Και στη συνέχεια κόβουμε όλα τα φύλλα κάτω από το break και τα φέρνουμε και αυτά πάνω στην τράπουλα. Αυτό είναι γνωστό ως double undercut. Ένα επίσης πολύ γνωστό control. Και φυσικά ξανά ο βαλέ σπαθί είναι πρώτο φύλλο. Ας δούμε λοιπόν και ένα ακόμα variation. Πάλι με τον ίδιο τρόπο. Βάζουμε λοιπόν το βαλέ ως εδώ στη μέση, αφού έχει μπει λοιπόν το μισό φύλλο μέσα. Ξανά με τον αντίχειρα σμπρώχνουμε το φύλλο κάτω. Κρατάμε αυτό το thumb break, το οποίο το μετατρέπουμε σε piggy break. Κάτι διαφορετικό λοιπόν που μπορείτε να κάνετε είναι ξανά το μετατρέπετε αυτό σε thumb break με το αντίθετο χέρι. Έρχεστε, κόβετε ξανά λίγα φύλλα από κάτω, τα φέρνετε πάνω και στη συνέχεια κόβετε όλα αυτά τα φύλλα πάνω από το break, χτυπάτε κάτω και χτυπάμε και αυτό το υπόλοιπο πακέτο ακριβώς από πάνω. Και φυσικά ο βαλέ σπαθί είναι ξανά πρώτο φύλλο. Θα σας δείξω και ένα τέταρτο variation πάνω σε αυτό που μπορείτε να κάνετε. Ξανά με τον ίδιο τρόπο βάζουμε το φύλλο στη μέση έτσι εδώ πέρα. Αυτή τη φορά λοιπόν όμως αντί να το σμπρώξουμε προς τα κάτω το φύλλο, το σμπρώχνουμε προς τα πάνω. Και ουσιαστικά ο βαλές τώρα βρίσκεται στην πάνω στίβα. Και αυτό που κάνουμε λοιπόν από εδώ είναι ξανά ένα double undercut, δηλαδή κόβουμε λίγα φύλλα κάτω από το break, το μεταφέρουμε πάνω και λίγα ακόμα φύλλα κάτω από το break και τα μεταφέρουμε και αυτά πάνω στην τράπουλα. Αφού κάναμε λοιπόν αυτό, ο βαλές πλέον δεν είναι πρώτο φύλλο, ουσιαστικά ελέγξαμε το βαλέ στην τελευταία θέση. Προχωρήσουμε λοιπόν στο δεύτερο card control, το οποίο μάλιστα είναι και το αγαπημένο μου από αυτά που θα δούμε σήμερα. Είμαστε λοιπόν στην ίδια κατάσταση. Κάποιος λοιπόν διαλέγει ένα φύλλο. Καθώς λοιπόν όμως το κοιτάνε ή παραδείγματος χάρη το δείχνουν και στους υπόλοιπους, χρειάζεται να κάνουμε μια συγκεκριμένη κίνηση για το επόμενο control. Αυτό λοιπόν το οποίο κάνουμε είναι ουσιαστικά γυρίζουμε λίγο το χέρι, έτσι ώστε να μην φαίνεται προς τα μπροστά. Και αυτό που κάνουμε είναι σμπρώχνουμε με τον αντίχειρα το πρώτο φύλλο και καθώς το φέρνουμε πίσω, ουσιαστικά κρατάμε ένα piggy break. Κάτω από αυτό. Και αυτό το οποίο κάνουμε στη συνέχεια είναι ελευθερώνουμε και την πίεση εδώ από τη βάση του αντίχειρα με αυτό το φύλλο, ουσιαστικά που ακουμπάει. Και αυτό που θα γίνει εδώ είναι πως θα δημιουργηθεί ένα κενό ουσιαστικά. Στη συνέχεια λοιπόν, αφού πάρουμε πίσω το φύλλο, το δείχνουμε ακόμα μια φορά, φυσικά ότι είναι το 9 καρό,
Και στη συνέχεια ερχόμαστε και ξεκινάμε, βάζουμε το φύλλο εδώ πέρα στην δεύτερη θέση, αλλά αυτό που κάνουμε είναι γυρίζουμε και το πίσω μέρος του λίγο προς τα πάνω, και αυτό από τα μπροστά θα φαίνεται σαν όντως να βάζουμε το φύλλο στη μέση. Είναι δηλαδή μια ψευδέστηση ουσιαστικά. Ενώ στην πραγματικότητα το φύλλο πηγαίνει ως δεύτερο στην τράπουλα. Στη συνέχεια, αφού το φύλλο έχει μπει μέχρι το μισό μέσα, στη συνέχεια γυρίζω και την τράπουλα λίγο προς τα πάνω. Βάζω το φύλλο όλο μέσα. Στη συνέχεια αφήνω αυτό το πρώτο φύλλο να πέσει. Και είμαστε έτοιμοι. Και αυτό που κάνω για να το κάνω ακόμα πιο πιστικό είναι αυτό εδώ πέρα το dribble. Και φυσικά τώρα το φύλλο είναι δεύτερο στην τράπουλα. Μπορείτε να κάνετε πολλά. Είτε μπορείτε να κάνετε παραδείγματος χάρη ένα double lift. Δείξετε φυσικά ότι έχει έρθει πρώτο στην τράπουλα. Είτε μπορείτε να κάνετε πολύ απλά ένα slip cut. Και να δείξετε ότι πάλι το 9 καρό είναι ως πρώτο φύλλο. Θα σας δείξω λοιπόν και ένα variation για αυτό το card control, το οποίο ξεκινάει πάλι με τον ίδιο τρόπο. Κάποιος λοιπόν διαλέγει ένα φύλλο και ουσιαστικά θα κάνουμε πάλι την ίδια κίνηση, αλλά θα προσθέσουμε και μία ακόμα. Είναι αυτό που έκανα στο performance. Και αυτό λοιπόν το οποίο κάνετε είναι σμπρώχνετε, καθώς αυτοί κοιτάνε το φύλλο ή του δείχνουν στους άλλους κλπ. Ουσιαστικά σηκώνω λίγο την τράπουλα και με τον αντίχειρα ουσιαστικά σμπρώχνω ένα φύλλο από τη μέση λίγο προς τα πίσω. Ας πούμε όσο εδώ πέρα, να απεξέχει λίγο από την τράπουλα. Και συνέχεια προχωράμε κανονικά σε ό,τι δείξαμε ήδη. Δηλαδή, μπρώχνουμε τον αντίχειρα το πρώτο φύλλο και καθώς το φέρουμε πίσω, κατάμε ένα picky break και συνέχεια ελευθερώνουμε την πίεση από εδώ τη βάση του αντίχειρα, έτσι ώστε αυτό το φύλλο να πεταχτεί πάνω και να δημιουργήσει ένα κενό. Στη συνέχεια, για άλλη μια φορά, τους δείχνουμε το φύλλο. Εδώ πέρα έχουμε το 8 σπαθί. Ξεκινάμε λοιπόν να το βάλουμε κάτω από το πρώτο φύλλο, στο χώρισμα που έχει δημιουργηθεί. Αφού μπει λοιπόν στη μέση, κάνουμε φυσικά και αυτό το τραβάμε το πίσω μέρος, έτσι να ενισχύσουμε ακόμα περισσότερο την ψευδαίσθηση. Έτσι λοιπόν, αφού μπει λοιπόν ως τη μέση, γυρίζω την τράπουλα προς τα πάνω και αφού βάλω το φύλλο μέσα, αμέσως ταυτόχρονα γυρίζω την τράπουλα προς τα πλάγια. Όλοι νομίζουν λοιπόν πως αυτό το φύλλο είναι στην πραγματικότητα αυτό εδώ που είναι στη μέση, κάτι που φυσικά δεν ισχύει, αλλά ενισχύει ακόμα περισσότερο την ψευδαίσθηση. Και χτυπάω και αυτό το φύλλο μέσα. Πάρα πολύ ωραία. Και φυσικά είμαστε έτοιμοι. Το φύλλο φυσικά είναι ξανά στη δεύτερη θέση. Το τρίτο λοιπόν card control θα είναι και το συντομότερο από αυτά που θα δούμε σήμερα. Κάποιος λοιπόν έχει διαλέξει ένα φύλλο, πάρα πολύ ωραία, το οποίο είναι, να χρησιμοποιήσουμε joker, παραδείγματος χάρη έχει διαλέξει το 8 σπαθί. Και αυτό λοιπόν το οποίο κάνουμε είναι ερχόμαστε, αντί για την πίσω μεριά, ερχόμαστε από την μπροστά μεριά αυτή τη φορά και το βάζουμε κανονικά στη μέση, και αφού έχει μπει ξανά το μισό φύλλο μέσα, στη συνέχεια ερχόμαστε με το άλλο χέρι και ουσιαστικά με το μεσαίο δάχτυλο και τον παράμεσο ουσιαστικά σμπρώχνουμε το φύλλο ουσιαστικά μέσα σε γωνία όμως αυτή τη φορά. Και αυτό που κάνουμε είναι αυτή τη θέση εδώ, θέλω να δείτε πως μια γωνία ουσιαστικά του φύλλου προεξέχει από τη δεξιά μεριά εδώ πέρα. Και αυτό μας επιτρέπει ουσιαστικά, καθώς ισιώνουμε με τον αντίχειρα αυτό το φύλλο μέσα, με το μικρό δάχτυλο ουσιαστικά σμπρώχνουμε το φύλλο προς τα κάτω και αυτό μας επιτρέπει να κρατήσουμε ουσιαστικά ξανά ένα χώρισμα, ένα pinky break. Από εδώ λοιπόν, αφού έχουμε ήδη κρατήσει το χώρισμα, μπορείτε να κάνετε όσα δείξαμε στο βήμα 1, έτσι ώστε να ελέγξουμε το φύλλο στην πρώτη ή στην τελευταία θέση, είτε μπορείτε να κάνετε αυτό που έδειξα στο performance και το δείξω αυτό εδώ για όποιον θέλει να το κάνει. Μετατρέπετε το χώρισμα ουσιαστικά σε thumb break και από εδώ λοιπόν ξεκινάτε και κάνετε ένα swing cut τα μισά φύλλα πάνω από το break, ένα swing cut στο άλλο χέρι, πάρα πολύ ωραία, και συνέχεια με τον αντίχειρα κάνετε ένα swivel cut, έχει διαφορετική ονομασία, τα υπόλοιπα φύλλα πάνω από το break, πάνω σε αυτά τα φύλλα και συνέχεια αυτό το πακέτο το χτυπάτε από πάνω. Και φυσικά έχουμε ξανά ως πρώτο φύλλο το 7 σπαθί. Ας προχωρήσουμε λοιπόν και στο τελευταίο card control. Για το τελευταίο card control χρειαζόμαστε κάποιος να διαλέξει ένα φύλλο, αλλά όχι με τον κλασικό τρόπο. Το κάνουμε να διαλέξει ένα φύλλο με κάποιον άλλο τρόπο. Είτε λοιπόν μπορείτε να κάνετε dribble, όπως χάρη έτσι εδώ πέρα, και αφού πει stop να δείξουμε αυτό εδώ το φύλλο. Είτε, γιατί ξέρω ενδεχομένως ότι πιο πολλοί από εσάς να μην μπορούν να κάνουν dribble, όπως είπαμε θα το διδάξουμε σε κάποιο tutorial στο μέλλον. Είτε αυτό μπορείτε να κάνετε πολύ απλά riffle από μπροστά με τον αντίχειρα. Και ας πούμε πως κάποιος παραδείγματος χάρη λέει stop εδώ. Και αυτό που κάνετε, αφού λοιπόν πει κάποιο stop, έρχεστε με το άλλο χέρι, κόβετε όλα αυτά τα φύλλα από πάνω και το grip εδώ πέρα έχει πολύ μεγάλη σημασία. Ουσιαστικά κλείνετε όλα αυτά τα δάχτυλα πάνω από το πακέτο και δείχνετε ποιο φύλλο έχει διαλέξει. Εδώ πέρα είναι το 9 κούπα. Πάρα πολύ ωραία. Και θέλουμε να το κάνουμε να φαίνεται σαν ουσιαστικά να πάρουμε αυτό το φύλλο και απλά να το ακουμπάμε κάτω και να ισιώνουμε την τράπουλα. Ξεκινάμε ρίφλα από μπροστά, παραδείγματος χάρη κάποιος λέει stop εδώ πέρα, ερχόμαστε με το άλλο χέρι. Σηκώνουμε όλο το πακέτο πάνω και εδώ πέρα θέλουμε ένα tight, ένα γερό grip ουσιαστικά σε αυτό το πακέτο. Αυτά τα τρία δάχτυλα και θα κάνουμε την κίνηση μετά. Δείχνουμε το φύλλο που έχει διαλεχθεί εδώ είναι το 5 μπαστούνι. Και καθώς φέρνουμε το χέρι προς τα κάτω, ενώ είμαστε σε αυτήν εδώ τη θέση, ουσιαστικά με τα τρία δάχτυλα εδώ πέρα,
Μπρόχνουμε το φύλλο λίγο προς τα δεξιά και καθώς είμαστε σε αυτήν εδώ τη θέση και ερχόμαστε προς τα κάτω, ουσιαστικά σπρώχνουμε το φύλλο προς τα πάνω, να δημιουργηθεί ένα κενό δηλαδή, και γυρίζουμε ταυτόχρονα και τα δύο πακέτα λίγο προς τα αριστερά και ουσιαστικά βάζουμε το φύλλο στην τελευταία θέση. Σιώνουμε όλο το πακέτο και αφήνουμε την τράπουλα κάτω. Φυσικά το φύλλο έχει ελεγχθεί στην τελευταία θέση. Αυτά ήταν λοιπόν τα 4 control για σήμερα. Αν σας άρεσε το βίντεο, φυσικά αφήστε ένα like. Για οποιασδήποτε απορίες έχετε και λοιπά, μπορείτε να μου τις γράψετε κάτω στα σχόλια. Θα τα πούμε λοιπόν στο επόμενο βίντεο. Ελπίζω πολύ σύντομα. Θα σας δω όλους ξανά την επόμενη φορά. Γεια σας!